πέντε φωτιά να είναι σε ύφεση. Συνεχίζεται για 7η ημέρα. Η επέκτασή της στην κορυφογραμμή του όρους Παγκαίου. Η φωτιά που ξέσπασε στις 22 του Αυγούστου σε δασική έκταση κάτω από την κορυφή Αυγό, σε ένα εξαιρετικά δύσβατο σημείο, κατάφερε να κάψει σε ένα διάστημα 7 ημερών περίπου 30.000 στρέμματα. Για την κατάσβεση της φωτιάς συνεχίζουν να επιχειρούν 280 πυροσβέστες με 25 ομάδες πεζοπόρου και 46 οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας, ενώ από αέρο συνδράμουν 3 ελικόπτερα και 3 αεροσκάφη. Συνεχίζουμε την προσπάθεια. Πρέπει να είμαστε φιδωλοί σε αυτά που λέμε και για να μην σφύρουμε τον πανικό στον κόσμο, αλλά και πάνω απ' όλα να μπορούμε να προστατεύσουμε και να προστατευτούμε. Να προστατεύσουμε πρώτα τις ανθρώπινες ζωές, τους κατοίκους της περιοχής και βέβαια τους οικισμούς της περιουσίας μας. Και μια μεγάλη περιουσία επίσης που πρέπει να τονιστεί και πρέπει αναμφίβολα να την προστατεύσουμε είναι το Παγκαίο Όρος. Είναι το Παγκαίο Όρος το οποίο είναι πηγή οξυγόνου για μας, είναι η ζωή μας και η προσπάθεια πρέπει να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Από την πρώτη στιγμή και απέφευγα να δηλώνω πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να ξέρουμε στην πορεία τι θα γίνει, γιατί είναι δυναμική η όλη εξέλιξη των γεγονότων. Ήμασταν πολύ φιδωλοί σε αυτά που λέγαμε. Έγινε μεγάλη προσπάθεια, μεγάλος συντονισμός με πάρα πολλά εναέρια μέσα, τα οποία υπάρχουν ακόμη εδώ, και πάρα πολλά επίγεια τμήματα πεζοπόρα, τα οποία ακόμη και τώρα επιχειρούν μαζί με πάρα πολλούς εθελοντές και θέλω να τους ευχαριστήσω όλους. Αν ξεκινήσω να ευχαριστώ τους ανθρώπους που συμμετείχαν, θεωρώ ότι θα ξεχάσω πάρα πολλούς και θα τους αδικήσω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Υπάρχει ένας πολύ καλός, θεωρώ, συντονισμός τόσο σε επίπεδο Υπουργείου που μιλάμε πάρα πολύ με τον Υπουργό, τον κύριο Κικίλια, αλλά και εδώ τοπικά με τον Περιφερειάρχη μας, με τον Δασάρχη που πρέπει να τους ευχαριστήσουμε όλους, αλλά εκείνους που πάνω απ' όλα την αστυνομία μας, που πάνω απ' όλα πρέπει να ευχαριστήσουμε είναι τους εθελοντές οι οποίοι είναι στο βουνό, άντρες, γυναίκες, παιδιά, και είναι συγκινητική η παρουσία τους και η προσφορά τους και το γεγονός ότι έχουμε πεισμώσει όλοι μας παρόλο που τίποτα δεν έχει τελειώσει και προσπαθούμε πραγματικά να σώσουμε όσο περισσότερο γίνεται την κατάσταση. Παράλληλα, μετά από απόφαση του Γενικού Γραμματέα Πολιτικής Προστασίας Βασίλη Παπαγεωργίου, κηρύσσονται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης οι δημοτικές κοινότητες Μεσορόπης και Πλατανοτόπου. Ο σκοπός της απόφασης αυτής αφορά την αντιμετώπιση των έκτακτων αναγκών και τη διαχείριση των συνεπειών που προέκυψαν από τη δασική πυρκαγιά που εκδηλώθηκε στις 22 Αυγούστου. Η εν λόγω κήρυξη θα ισχύει από την ημερομηνία εκδήλωση των φαινομένων και για έναν μήνα, έως δηλαδή και τις 23 Σεπτεμβρίου. Κανείς δεν μας λέει και δεν μπορεί να μας εγγυηθεί αν με έναν μεγάλο αέρα τι θα γίνει στην πορεία. Αν αναμφίβολο όμως καταφέρουμε και κρατήσουμε το πρόβλημα ψηλά στην βλάστηση η οποία είναι έρπουσα πολύ χαμηλή βλάστηση, θα λέμε ότι σώσαμε το Παγκαίο μας. Αυτός είναι ο στόχος. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχει ένα δύσκολο μέτωπο από την πλευρά της Πρώτης και του Ροδολίβους που επιχειρούν πάρα πολύ. Ταυτόχρονα το κάνουμε και εμείς από εδώ μεριά και έχουμε θωρακίσει, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όλο το νοτιοδυτικό τμήμα του Παγκαίου Όρους και συνεχίζουμε με το κομμάτι που είναι από την βορεινή και ανατολική πλευρά. Ξεκινώντας από το Κοκκινοχώρι, Ποδοχώρι, έχουμε δημιουργήσει αντιπυρικές ζώνες, έχουμε φτάσει μέχρι το Χρυσόκαστρο. Αυτή τη στιγμή σήμερα έρχεται και ενδέκατη μπολντόζα προωθητήρας που μας βοηθούν ώστε να δημιουργήσουμε αυτές τις αντιπυρικές ζώνες που δυστυχώς παρόλη την πίεσή μας, να πούμε και αυτό, δεν υπήρχαν μέχρι τώρα. Ωστόσο, με πολύ καλή συνεργασία, συνεννόηση με τον δασάρχη μας, καταφέραμε και παρεμβαίνουμε σημαντικά, προστατεύοντας και το δάσος, αλλά και δημιουργώντας έτσι κατάλληλες αντιπυρικές ζώνες για παν ενδεχόμενο. Έχουν ενημερωθεί, δεν σας κρύβω και αυτό, και οι πρόεδροι και όλοι οι θύνοντες, ώστε να υπάρχει ένας καλός συντονισμός σε περίπτωση που χρειαστεί. Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο, αλλά το αφήνουμε λίγο παραπίσω. Αν χρειαστεί να εκενωθούν κάποιοι οικισμοί, αυτό να γίνει με ασφάλεια. Ευελπιστούμε ότι με την φωτιά, με μια καλή βροχή που μπορεί να ρίξει, όπως λένε, πιθανώς και αύριο, και αν κρατήσουν οι δυνάμεις μας και μπορέσουμε να τα καταφέρουμε, ευελπιστούμε ότι θα τελειώσει το όλο θέμα, γιατί κακά τα ψέματα δεν τελειώνει. Αν δεν βρέξει από πάνω, είναι πολύ δύσκολο να το ελέγξουμε αυτό το δύσκολο το κομμάτι, γιατί υπάρχουν φοβερές αναζωπηρώσεις παρόλες τις φιλότιμες προσπάθειες που γίνονται από όλους μας.
εικόνα είναι αρκετά καλή και από και, και χθες και σήμερα, αλλά γίνονται συνεχώς αναζωοπυρώσεις. Mm. Λόγω του ότι το έδαφος είναι πολύ ανάγλυφο, έχουν κορμί δέντρων από οξιές ως συνήθιστε, κατεβαίνουν προς τα κάτω και γίνονται αναζωοπυρώσεις. Τα ελικόπτερα είναι εδώ, γίνονται συνεχείς ρήψεις. Η εικόνα είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Έβδομη ημέρα στον Πλατανότοπο. Η κατάσταση είναι σαφώς καλύτερη από χθες. Υπήρχαν πάρα πολλές ρήψεις από εναέρια μέσα. Οι εστίες έχουν περιοριστεί πάρα πολύ. Υπάρχουν κάποιες μικρές αναζωπυρώσεις. Μία-δύο θα τραβήξετε και τα πλάνα θα τα δείτε. Ο Πλατανότοπος είναι σαφώς σε καλύτερη κατάσταση από τις προηγούμενες μέρες. Αυτό δεν σημαίνει ότι φυσικάζουμε. Είμαστε όλοι στο πόδι. Είμαστε σε αναμονή. Έχουν γίνει ομάδες περιφρούρησης. Υπάρχουν κλιμάκια από την πυροσβεστική, από άλλους νομούς που εποπτεύουν το βουνό. Υπάρχει μία βελτίωση της κατάστασης, η οποία όμως δεν μας αφήνει να εφησυχάσουμε μέχρι να τελειώσει το πρόβλημα. Σήμερα και ο αέρας και η όλη έτσι διαδικασία, υπάρχει ενισχυμένη παρουσία των πυροσβεστικών σωμάτων, εναέριων και όχι μόνο, και εθελοντών αλλά και πυροσβεστών. Να αναμένουμε στη βροχή. Ελπίζουμε όλοι στη βροχή. Τα εναέρια μέσα είναι εδώ, δεν έχουν αποχωρήσει. Γίνεται μια υπεράνθρωπη προσπάθεια και από τις πηγές δυνάμεις. Είμαστε σε αναμονή, δεν έχουν επιχειρήσει ακόμα πηγές δυνάμεις και ο λόγος είναι ότι είναι πολύ δυσπρόστη η περιοχή για να μην έχουμε κανένα ατύχημα. Ας θα πάρουμε από ανατολικά προς δυτικά. Μάλιστα. Στο μέτωπο της Μεσορόπης, ανατολικά υπάρχει μια εστία που παλεύεται με, αυτή τη στιγμή με ελικόπτερα, διότι δεν μπορεί να υπάρξει προσέγγιση πηγών δυνάμεων. Mm. Στο δυτικό μέτωπο της Μεσορόπης επίσης υπάρχει μια εστία, παλεύεται και εκείνη με ελικόπτερο. Είναι σαφώς πολύ καλύτερη η κατάσταση του μετώπου της Μεσορόπης από ό,τι χθες, από ό,τι προχθές, από ό,τι την Κυριακή, από ό,τι το Σάββατο. Όσον αφορά το δυτικό τώρα μέτωπο, δηλαδή το μέτωπο Πλατανοτόπου, Κοκκινοχωρίου, Ποδοχωρίου, εκεί πέρα έχουμε 3 έως 4 εστίες. Όταν λέω εστίες, μην πάει το μυαλό σας σε μεγαφωτιές ή υψηλές, ας το πούμε, υψηλού κινδύνου. Είναι καπνοί που βγαίνουν, αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι δεν είναι επικίνδυνοι. Εκεί, επειδή υπάρχει το... η δυσκολία πρόσβασης, επίσης παλεύονται αυτή τη στιγμή πάλι με ελικόπτερα, ευελπιστούμε ότι θα τα επιθασεύσουμε αυτά τα υπολείμματα, ας το πούμε, της Αγίας. Και με τη βροχή βέβαια, η οποία αναμένεται πώς και πώς. Εντάξει, ας έρθει πρώτα και μετά.